1η Ιουνίου Σωτήρων έτος 2025. Και αυτή η διαδρομή με το καράβι από Κέρκυρα Γομενίτσα θα μου είναι αξέχαστη. Τέτοια ησυχία, τέτοια τάξη, τέτοια αλφαδιά, να μην κουνιέται φίλο. Ούτε καν φυσικά. 3 δημοτικά σχολεία μέσα και 2 ποδοσφαιρικές ομάδες. Ο Ηρώδης κάτι ήξερε τελικά. Και ας μην χάνουμε χρόνο, πάμε γρήγορα στη Στράτα, λίγο έξω από τα Γρεβενά, να δούμε ένα Rebel 1100. Ευτυχώς το RX είναι άνετη και ξεκούραστη μηχανή. Δόξα τω Θεώ, δεν μπορώ να πω. Αυτή η Κυριακάτη η εξόρμηση είχε 2 σκοπούς. Ο ένας φυσικά ήταν να πάμε βόλτα με τις μηχανές, και ο άλλος ήταν να συναντήσουμε ένα φίλο από τη Θεσσαλονίκη, ο οποίος θα φέρνει ένα Rebel 1100 DCT για να το κάνουν ανταλλαγή με τη μηχανή του ξαδέρφου μου, ένα 750 NC, επίσης DCT. 2 μηχανές τελείως διαφορετικές μεταξύ τους, αλλά γούστα είναι αυτά. Φυσικά μετά από τις απαραίτητες δοκιμές θα αποφάσιζαν αν τελικά θα έκαναν την ανταλλαγή. Εσύ 750 ή Rebel 1100? Του κάνει ένα μέση, πάνω από τον είδα στη μηχανή και μου άρεσε πολύ. Το κάνει πολύ γκόμενο, να σου πω την αλήθεια. Το κάνει γκόμενο. Ναι, το κάνει πολύ γκόμενο. Πιστεύω θα τον εκλέψουν, δεν υπάρχει περίπτωση. Όποιος τον δει με αυτό, τον εκλέψανε. Στη χώρα που ζούμε, όταν είσαι γκόμενος, μπορεί να είσαι και πρωθυπουργός, φίλε. Ναι. Ήταν ναυτικό, δεν θα αναφύσουν να βρω αν είναι. Την αδελφή μου, όχι Παναγιά κοντά σου. Ένα καλό σου το κάνεις. Εντάξει, είπαμε, θα αλλάζετε μηχανές, γυναίκες θα κρατάτε τις ίδιες. Δοκιμή το Rebel 1100 DCT. Να κάνουμε την πρώτη δοκιμή μας. Και θα το βάλω στο manual, να σου πω την αλήθεια. Να αλλάζω εγώ τις ταχύτητες. Έχει καλή κάλυψη αέρα, δεν το περίμενα. Πάρα πολύ καλή κάλυψη. Δυνατό μοτέρ. Ωραία ροπή. Μ' αρέσει και το στρίψιμο του. Θέλει λίγο συνήθεια η στάση των ποδιών. Είναι αρκετά ανοιχτά τα πόδια. Η σέλα θα έλεγα είναι αρκετά άνετη. Αρκετά άνετη η σέλα. Νόμιζα ότι θα ήταν λίγο πιο κουραστικό, να πω την αλήθεια. Αλλά τα αμορτισέρ του πίσω είναι καλά. Αρκετά άνετο το μηχανάκι. Ωραία επιτάκι. Ταξιδεύεις άνετα νομίζω. Έχει καλή κάλυψη στο σώμα με τη μικρή ζελατίνα. Τρως πολύ αέρα, πολύ στα πόδια βέβαια. Εδώ στα πόδια τρώει αρκετό αέρα. Είναι αρκετά ανοιχτά, βγαίνουν πολύ έξω από τη μηχανή.
Αλλά έχει αρκετή ροπή το μηχανάκι. Φεύγει όμορφα. Βέβαια τα λάστιχα σε αυτή τη μηχανή λίγο παλιά και δεν κάνουμε μαϊμουδιές τώρα. Ωραία ροπή, πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει η οδήγησή της. Μ' αρέσει η οδήγησή της. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Καλό. Θέλει λίγο συνήθεια. Στα πόδια που είναι λίγο ανοιχτά, βγαίνουν πολύ έξω από τη μηχανή. Ειδικά σε αυτό το μέρος εδώ πέρα. Θέλει λίγο συνήθεια. Το πόδι δεν ξέρω, ενοχλεί λίγο στην πότα, βγαίνει πολύ το καπάκι πολύ έξω. Αυτό με ενοχλούσε λίγο το καπάκι, να σου πω την αλήθεια. Μπορεί και θέμα συνήθειας. Μπορεί και θέμα συνήθειας. Ροπάτι, ωραία. Η θέση οδήγησή της μ' αρέσει. Αρκετά σβέλτο στρίψιμο για τέτοιου είδους μηχανής. Δεν είναι σαν το κλασικό chopper που ξέρουμε. Ωραίο, το ευχαριστήθηκα να σου πω την αλήθεια. Το συμφωνήσαμε. Το συμφωνήσανε? Μπράβο, αυτό ήταν. Αυτό θα του λέγα κι εγώ. Εγκρίνω. Με μισά χαρτιά ήρθε εδώ πέρα αυτός. Καλά ρε. Δεν έφερα ούτε δεύτερα κλειδιά να του δώσω ούτε τίποτα. Εντάξει, αυτό είναι το λιγότερο. Για χαρτιά της. Επίτηδες για να έρθω Κέρκυρα, κατάλαβα. Καλά, γιατί δεν έφερετε? Για απάντησε. Γιατί δεν έφερε? Εσύ που τα θυμάσαι όλα, γιατί δεν μου το θύμισες. Λοιπόν, έχουμε εξέλιξη. Του ξάδερφου του αρέσει η Rebel. Του φίλου μας που ήρθε από Θεσσαλονίκη του αρέσει το NC. Και έγινε η ανταλλαγή. Εμένα, να σας πω την αλήθεια, μου αρέσει το Rebel το 1100. Πολύ ροπάτο. Σε αντίθεση με το NC που είναι ένας ψοφίτας και μισός. Και θεωρώ ότι είναι κρίμα να μην κάνουμε ένα γρήγορο mini review για το NC το 7,5 που θα φύγει από τα χέρια μας πλέον και θα πάει στη Θεσσαλονίκη. Τι να πεις τώρα για το Honda το NC? Γελάει και το παρδαλό κακατσίκι μας στη μηχανή. Έχουμε ένα κινητήρα 750 κυβικών, ο οποίος με το ζόρι βγάζει. Πόσο είναι, ρε? Ούτε 60 άλογα δεν βγάζει. 57 νομίζω είναι. 57 άλογα. 57 άλογα έβγαζε η Ζάξ του πατέρα μου πριν 50 χρόνια. Τόσο καλά. 50 άλογα έβγαζε Ναι. το Opel Kadett που είχα του 89. Ανοίγει τον γκάζι και απλά κινείται. Απλά κινείται. Δεν μπορεί να πει ότι επιταχύνει αυτή η μηχανή. Ο θόρυβος του κινητήρα στις ψηλές τροφές είναι ο πιο χάλια θόρυβος που έχω ακούσει. Ειδικά όταν ανεβαίνει σε ανηφόρα και έχει αρκετό φορτίο, νομίζεις ότι δεν ξέρω. Δηλαδή νομίζω ότι θα βγει μπιέλα απ' έξω. Δεν ξέρω άμα το έχει θυμάσαι καθόλου αυτό. Καθόλου. Ο θόρυβος, πόσο που σου θυμάμαι. Θόρυβο δεν θυμάμαι καθόλου. Δεν Το έχω θυμάσαι. πάρει πριν καιρό. Θυμάμαι, επειδή την είχα καμιά εβδομάδα στα χέρια μου, ο θόρυβος στις ψηλές τροφές είναι χάλια, δεν της αρέσει να στροφάρει καθόλου. Και ο λόγος που δεν της αρέσει να στροφάρει, στην κυριολεξία, παιδιά, να το ψάξετε, αυτός ο κινητήρας είναι μισός κινητήρας Honda Jazz. Από το κυλινδροπίστωνο και πάνω και την κεφαλή είναι Honda Jazz κινητήρας. Αν το δείτε φωτογραφία, την κεφαλή είναι Honda Jazz. Δεν ξέρω, πρέπει να μοιράζεται τα ίδια ανταλλακτικά. Και πιστεύω αυτός είναι ο λόγος που ο κινητήρας απλά είναι χαμηλόροπος, δεν του αρέσει να στροφάρει, επειδή είναι η φιλοσοφία του αυτοκινήτου. Ένα δισκόφρενο, πάλι γελάνε εδώ πέρα. Ένα δισκόφρενο, δηλαδή να κατεβαίνεις μπάρο, μαλλιοκούβαρα. Και να μην σταματάς. Και να μην σταματάς. Δηλαδή δεν πιστεύω θα φτάσεις κάτω και θα έχεις φρένα. Αν κατεβαίνεις μαλλιοκούβαρα για συνηθισμένη διαδρομή. Εντάξει, είσαι πολύ Κοίτα. αυστηρός και υπερβολικός. Δεν είναι. Η μηχανή έχει φτιαχτεί, είναι ένα σκούτερ ψηλό. Εγώ έτσι το βλέπω. Okay. Είναι ψοφίμιο κινητήρας. Δεν διαφωνώ. Είναι ψόφιος. ήρθα εδώ να τη θάψω. Ναι, ωραία. Είναι ψόφιος ο κινητήρας. Τα φρένα του είναι τόσο όσο. Είναι για να σταματάς. Αν πηγαίνεις στην πόλη και στο σούπερ μάρκετ, είναι για να φρενάρεις. Ναι, απλά είναι για να φρενάρεις. Δεν είναι τώρα κάτι παραπάνω τα φρένα. Δεν είναι κακά, αλλά εντάξει. Για να μην το θάβω και τελείως, είναι μια μηχανή για συνταξιούχο. Αν πας στην δουλίτσα σου, άνετη, DCT, όμορφη, πας, την κάνεις τη δουλειά σου. Έχει πολύ καλούς χώρους εδώ από κάτω. Ναι. Εδώ από κάτω, Ναι, εδώ. ναι. Εδώ από κάτω έχει ντουλάπι, χωράει κράνος. Αυτό μου αρέσει πολύ. Αυτό είναι φανταστικό. Δηλαδή, μου αρέσει πάρα πολύ. γι' αυτό σου λέω ότι είναι ένα σκούτερ ψηλό. Ναι, από χώρου σκίζει. Από ευχριστία σκίζει. Άμα θες μια μηχανή
να μπορείς να πας και ένα ταξίδι έτσι χαλαρά. Είναι όλα round μηχανή. Και να το έχεις κάθε μέρα στην πόλη είναι μια χαρά. Για καθημερινή χρήση που την είχαμε εβδομάδα ήταν όνειρο. Εγώ θα σου πω ότι δεν μου αρέσει καθόλου και το DCT γενικότερα, αλλά ειδικά στη συγκεκριμένη θεωρώ ότι δεν της ταιριάζει. Για καθημερινή χρήση είναι ωραίο το DCT. Για καθημερινή χρήση είναι, αλλά τέλος πάντων. Δεν με χαλάει. Εγώ δεν το θεωρώ. Αλλά έχει κακό. πολύ χαμηλή κατανάλωση, υποθέτω. Έχει χαμηλή κατανάλωση. Εκτός άμα πας τα τέρμα γκάζ 150-160, μπορεί να φτάσει η κατανάλωση και 10%. Σε normal χρήση, σε normal ταχύτητες, έχει πολύ χαμηλή κατανάλωση. Δεν του αρέσουν οι στροφές αυτοκινητήρα, θέλει να πηγαίνει χαλαρά. Μαμά εξάτμιση έχει ωραίο ήχο. Εγώ δεν το θυμάμαι καθόλου. Δεν ξέρω να σου πω. Λοιπόν, το άλλο επίσης. Θυμάμαι ότι είναι χαμηλό, είναι άνετο. Οθόνη είναι από Game Boy, παιδιά. Από Game Boy. Θυμάστε τα Game Boy πριν 25-30 χρόνια, τέτοια οθόνη έχει. Ωραίο, κάνει σε όλες τις δουλειές σου. Πόσο ήταν η τιμή? Δεν μπορεί να τα έχει κιόλα. Πόσο ήταν η τιμή? Νομίζω είναι κάνα δεκάρικο, 11.000. Εντάξει, για την τιμή της. Για την τιμή της είναι καλά. Τίμια μηχανή. Θα μπορούσε να έχει κάνα δύο παραπάνω. Πέρα από θα το μπορούσε να έχει μια οθόνη καλύτερη ή να έχει ένα cruise control που πρέπει να του βάλεις αυτές τις κουταμάρες για να μπορείς να πηγαίνεις ναι, ένα cruise control, κάτι τέτοιο. Κάτι θα μπορούσε να έχει. Ναι. Χαμηλό κέντρο βάρους μηχανή, όχι γρήγορο στρίψιμο όμως, αλλά άνετο θα έλεγα. Βέβαια, στην περίπτωση του ξαδέρφου μου, που είναι και λίγο πιο ψηλός, έχουμε σκληρή στο τέρμα τα αμορτισέρ. Γιατί με δικάβαλο, παιδιά, κόντευε να κουμπίσει κάτω ο κινητήρας. Τόσο πολύ. Ναι, είναι πάρα πολύ, χαμηλώνει πάρα πολύ. Δηλαδή, αν πας και λίγο σε χώμα. Κάτσε να ανέβω εγώ που είμαι 700 κιλά. Εντάξει. Ήδη, φίλε, έχει χαμηλώσει πάρα πολύ. Και φαντάσου το ελαττήριο. Το έχουμε στο τέρμα τώρα. Είναι στο τέρμα. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να το έχουμε βάλει τέρμα. Ναι, αυτό τώρα η θέση οδήγησης τώρα είναι. Θέση οδήγησης είναι καλή, είναι καλή, εντάξει, ναι. Basic. Αν και έχουμε βάλει και τα καβαλέτα εδώ. Έχει λίγο πιο κοντά στο τιμόνι, δηλαδή. Ναι. Το μπαρμπριζάκι εδώ δεν σηκώνει τα άλλο, Άμα είσαι πάνω από ένα 80 δεν σε καλύπτει. Εντάξει, έχει καλή κάλυψη. Τώρα δεν ξέρω εσένα που είσαι πιο ψηλό. Εμένα δεν με καλύπτει. Ναι. Για την τιμή του καλό είναι. Ναι. Αν θες να πηγαίνεις κάθε μέρα όπου να είναι και χαλαρά ταξίδια. Αυτό. Δεν είναι για κάτι άλλο. All around μηχανάκι, να πας με τη γυναίκα σου μια βόλτα. Για συνταξιούχους σου είπαμε, παιδιά, δεν είναι για πολλά. Είναι να πας χαλαρά τη βόλτα σου, είναι για όλα. Είναι για όλα, δεν είναι σε τίποτα καλό όμως. Καλό θάψιμο. Μπράβο, ρε Νίκο. Καλό ήταν, ναι. Το θάψαμε λίγο. Ήταν κρίμα να φύγει έτσι. Και αφού πήραμε το Rebel, ήρθε η ώρα επιτέλους να πάρουμε και τους δρόμους. Οδεύουμε προς την Βογούσα και κάνουμε μια ενδιάμεση στάση στον Ιερό Ναό του Αγίου Νικολάου του Περιβολίου. Γαμιστερός ο δρόμος, Ναι, αν εξαιρέσει το τελευταίο κομμάτι που είναι σκατόδρομος κάτω. Που είναι σκατόδρομος, πριν ήταν φανταστικό. Ναι.
Θα έσκαγα άμα δεν το έκανα. Ναι, βγήκα. Πολύ ωραίο. Συνεχίζουμε το δρόμο μας προς τη Βοβούσα και έχουμε μπροστά μας ακόμα 20 χιλιόμετρα. Και αυτή είναι μια από τις ωραιότερες διαδρομές που έχουμε περάσει ποτέ.
Τι εντόπισες, Παύλο? Ωπω ρε φίλε, απίστευτο. Όχι, στέλνω ένα βιντεάκι στην Άννα. Wonderful paper chains take me for mistakes that I've made. You sold your soul, I'm wondering, is it worth it? Tell me, is it worth it? Bottom shelf, pick me up, take me somewhere else and make my luck. In your eyes, the better man, the better hand, the better friend. Κάνα μισάωρο σε αυτόν τον δρόμο και μετά μπαίνουμε Εγνατία. Ή κατά καλώδια εδώ. Εντάξει ρε φίλε, μια χαρά είναι. Και τι θα κάνουμε τόσες ώρες? 5 παρά 5 είναι. Δεν ξέρω να κοιτάμε πάλι από εδώ όμως. Όχι, όχι. Με το που μπούμε Εγνατία, αφήστε με να περάσω μπροστά αν εσείς είστε μπροστά. Μαλάκες, δεν ξεκινάτε σε κανένα τέταρτο. Ρε, μας έχει βγει το όνομα. Φεύγουμε από την Βοβούσα και πάμε στο Ελληνικό, ένα χωριό που απέχει περίπου 20 χιλιόμετρα από τα Ιωάννινα, και στη συνέχεια κινούμαστε βορειοανατολικά του Ελληνικού και ανεβαίνουμε στην Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκας. The feeling sometimes wishing you were someone else, feeling as though you never belong. This feeling is not sadness, this feeling is not joy. I truly understand, please don't cry now. Please don't go, I want you to stay. I'm begging you, please, please don't leave here. I don't want you to hate for all the hurt that you feel. The world is just illusion, trying to change you. Please don't go, I want you to stay. I'm begging you, please, oh please.
resolution, always trying to change you. Δυστυχώς ο καιρός μας τα χάλασε. Έχει πάρα πολύ αέρα εδώ πάνω. Έβρεξε. Δεν βραχήκαμε, ευτυχώς είχαμε φτάσει στο μοναστήρι. Έχει πάρα πολύ δυνατό αέρα και δεν θα μπορώ να πετάξω τον τρόπο. Το μοναστήρι παράλληλα θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Η θέα της Κανάδρας είναι φανταστική. Φεύγουμε από την Ιερά Μονή Παναγίας Τσούκας με την υπόσχεση να ξανάρθουμε κάποια άλλη στιγμή που θα έχει καλύτερο καιρό. Αυτά λοιπόν από μας. Το επόμενο ταξίδι μας θα είναι στις Πρέσπες. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά.